Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο που κάνουμε attack. Και αυτοί κάνουμε attack. Λοιπόν, τώρα ας πάμε να κάνουμε μια attack. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Wow, πολύ καλός παίκτης αυτός. Τι άσο. Λοιπόν, wow, αυτός είναι καλός, αλλά δεν είναι τόσο καλός ώστε να μας νικήσει. Yeah, hello. Ναι, και τώρα νικάμε. Και τώρα μπαίνουνε και οι Bombers. Όπα, λάθος. Οι Gunner. Λοιπόν, τώρα οι χαζοί πάνε στο Τάνχολ. Είναι τόσο χαζοί όμως. Και λοιπόν τώρα ούτως το Κέινο. Όμως τώρα αλλού. Και wow, οι Gunners συνεχίζουν και νικάμε. Και θα νικήσουμε σίγουρα. Όμως δεν είναι. Α, ναι, είναι σίγουρο. Εγώ βρήκα. Όχι. Κακό αυτό. Ένα Gun Tower και ένα Παίζεις my name. καλό. Και λοιπόν. Λοιπόν, έχουμε περάσει πολύ καλά. Έχουμε πάει μπροστά. Θα πάρουμε κι άλλα λεφτά, κι άλλα, πολλά λεφτά, λοιπόν. Και τώρα, 4. λοιπόν, οι Gunner προχωράνε προς το πλοίο. Λοιπόν, το πλοίο δεν μπορεί να κάνει άμυνα. Και ναι, έχουν χάσει πολύ παίκτες. Όμως, νικητές. Λοιπόν, και ναι. Και μπαμ. Got the fuse και drop. Και τώρα πάμε για κι άλλα λεφτά. Λοιπόν, προχωράμε. Και νικήσαμε. Victory πήραμε. 110. Πέρασε αρκετούς παίκτες. Τώρα Θα παίξουμε πόσο ώρες θα παίξουμε. Λοιπόν, 7 λεπτά. Wow. Όχι με 10, πολύ λίγο, 5. Για να δούμε. Κάνουμε τη μάχη με τον Big Fish. Δεν γυρνάμε τα έρθα και αν δεν μου πετάς πες θα Παίζουμε. Έχουμε 20 παίκτες. Ωραία, πολύ καλό αυτό. Λοιπόν, Dolphin Island. Λοιπόν, το Merchant Ship. Είναι εύκολο. Γυαλί, δεν έχω γυαλί. Λοιπόν, Enchant Barge. Το είναι εύκολο. Το φτάνουμε. Δεν έχει, δεν έχει. Μόνο για σπέρα, δεν θα χάσει. Ναι, το Big Fish. Πολύ μεγάλο στόμα, κυρίες και κύριοι. Να το Kraken που το έχω νικήσει. Να και ο Καρχαρίας. Το Rondo Fish. Λοιπόν, για να δούμε. Shark Tooth. Λοιπόν, έχουμε αρκετά. Έχουμε νικήσει 3 Καρχαρίες ως τώρα, στο ιστορικό μας. Εγώ σου λέω, μην τις πετάς να τις παίρνω. Και λοιπόν, το Giant Dynamic Crab. Είναι πολύ δύσκολο. Η πλήγηση για το παιχνίδι θα είναι κάλτσες. Είναι γάντια. Απλώς με τα πόδια. Και λέει αστεία τώρα, δηλαδή χαζομάρες. Λοιπόν, wow. Συνεχίζει όμως, νικάμε εμείς. Θα νικήσουμε. Λοιπόν, θέλει 7 λεπτά για να γίνει. Λοιπόν, Δεν γίνεται και Εγώ την έχω εδώ. Περίμενα να δω. Όχι τρίτη. Γιατί σε έχεις
Λοιπόν, για να δούμε. 5 τέτοιους παίκτες. Για να δούμε τους υπόλοιπους παίκτες μας. Είχα 4. Wow, πολύ καλή. Αυτή την παίρνω εγώ να έχουμε και 2-3. Κάτσε να δω. Καλό. Τώρα αρχίζουν οι καλοί παίκτες. Τώρα αρχίζουν. Οι καλύτεροι. Λοιπόν, Ισομάτσα. wow. Ένα headshot αν είναι. 6 λεπτά θέλει. Φύγε ρε εσύ. Λοιπόν, Μπράβο, κατσάβιδο! Κοίτα, δεν μπορούμε να το αναβαθμίσουμε. υγεία! Λοιπόν, και τώρα. Έλα ρε, όχι. Να, Να πάμε στην ομάδα του Super Pirates. Τίποτα. Λοιπόν, θα τώρα. το κάνω λίγο πιο ισχυρό. Εγώ έχω 110. Είμαι εδώ. Τον Σε πέρασα. πέτυχα. Δεν λέτε κινείται η καρέκλα. Δεν μπορώ να τον κάνω quartermaster. Όμως μπορώ να τον επισκεπτώ. Λοιπόν, είναι άγροσο. Ένα mortar. Είναι level 1. Πολύ λίγο. Στο έχουμε πολύ περισσότερο. Μόνο 4 άχρηστο, πολύ άχρηστο. Γιατί βάζει μόνο giant και χάνει συνέχεια? Τι λέω, αυτό είναι. Γιατί? Δεν έχει να παίρνει την δικιά μου. Λοιπόν, και τώρα. Ναι, εμείς μπορούμε. Δεν την πήρα. Κάνω. Μία είχα πετάξει εγώ εκεί. Αυτή είναι και Λένε πολλές βλακίες. Λοιπόν, Τσάρτης έχω εδώ μέσα. και ας δούμε τους παίκτες. Εκεί δεν ήταν, εδώ Όπα, ήταν. δεν μπορούμε να τους δούμε. Όλα τα κλειδιά είναι empty. Όταν θα έρθει και εσύ να Λοιπόν. πάρεις καμιά, θα έρθει κι εγώ. Α, την πέτα όμως, δεν... Λοιπόν, και τώρα. Ένα καινούριο event έρχεται σε λίγο. Storm event. Sunset Track. Λοιπόν, θα είναι μάλλον ένα καλό. Δεν έχει τόσο κοντά. Δεν έχει Battle down the hatches and battle the elementals. Και έχεις αυτό. Fight rival captains and win plentiful prizes. Και τώρα, λοιπόν, για να δούμε και την υπόλοιπη ομάδα. Οπα. Ο κάπτεν μας εδώ. Θα σας τον ξαναδείξουμε. Τι σε μένα όλες πετάγονται. Wow. Έχει και bunker. Και μαλώνουν. Λοιπόν, Mortar Φαβιάδη. level 4. Tavern level 5. Μάγοι. Μείωσε και από σένα. Wizards. Μείωσε Voodoo. από σένα. Voodoo. Να έχεις, Λοιπόν, να έχεις 2. του λείπει ένας παίκτης. Μάλλον θα βάλει ή κάποιο καλό ή κάποιο κανονικό πειρατή ή κάποιον άλλο. Δεν μου πετάγεται αυτή. 2. Λοιπόν, και Έχω τώρα. μέσα. Πώς? 2. Είμαι τελευταίος. Και από 3 τότε. Είμαι πρώτος στο donate. Λοιπόν, Άστες αυτές. Αυτές είναι και από αυτές που πετάγονται. I got the fierce control. Τι με το ζόρι. Σε ένα λεπτό θα γίνει. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, Αυτή τουλάχιστον και τώρα, Όχι. για να δούμε. Δεν πετάγεται. Γίνεται. Όλοι από 2. Και το The Mighty Kraken. Ομάδα The Mighty Kraken και το Kraken. Λοιπόν, νικάμε το Big Fish. Μου το δίνεις εμένα και παίρνεις και αυτές τις 2. Έχουμε 20 παίκτες ακόμα. Λοιπόν, παίζει να νικήσουμε μάλλον. Μάλλον θα νικήσουμε, Αυτές δεν τις έχω. δεν έχω να πω. Διάλεξε και αυτές και μια φορά δεν το πετάγω. 2 θα έχουμε. Και θα ανοίξουμε το μυστικό κουτί. Πολύ καλό. Διάλεξες. Ωραία. Μας ρίχνει μαχαιριές. Λοιπόν, Όχι, τι διάλεξες. και το Εσύ Dolphin Island. Λοιπόν, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37,
36, 35, 34. Ξέρετε κάτι, βαριέμαι τώρα. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, Θα παίξουμε κανένα 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Win! Κέρδισες. Και νικήσαμε το Big Fish. Δεν πεταχτεί, θα σε πετύχει. Πολύ καλό. Victory. Τι είναι αυτό? Για να δω. Πολύ καλά πράγματα. Και τώρα θα ανοίξουμε Εγώ να το ανοίξω. το κρυμμένο. Θα το ανοίξει ο Βαγγέλης. Και είναι ένα μέρος που παίρνεις λεφτά. Λοιπόν, και τώρα αντίο, μην ξεχάσετε να μας κάνετε like και subscribe στο κανάλι μας. Αντίο. Όχι, ας πάρουμε τους παίκτες. Αντίο, γεια σας, καλό βράδυ.